Κοντούλη, Ξαντούλης, πολύ ωραία. Ήταν διαφορετικά. Όχι, ήταν. Τώρα είναι αυτό που είπες. Γιατί όλες. Δεν ήξερα τώρα Γκάλη τι είναι από πρώην. Γιατί από Αλγερία αυτή είναι. Όχι, είναι. Αυτές τις κολονίες που ήταν και Αυτό, γεννήθηκαν. αυτό που δικαιώνει να. Καταλαβαίνω. Τι να κάνεις, αυτά είναι. Και πώς το λένε, αυτός που έπαιζε στην Μπαρσελόνα και τώρα είναι πρόεδρο την Ομοσπονδία του Καμερούν, πώς το λένε, ο Καμερουνέζος, ο Ετώ. Ο Ετώ λέει, παιδιά, οι Αφρικανοί να παίζουν από τις εθνικές στην Αφρική, να μην παίζουν σωστά. στην Γαλλία, γιατί, κοίτα, σωστά είναι. εάν όλοι αυτοί έχουν γυρίσει στην δική τους εθνική, όχι μόνο εκεί, στο Βέλγιο έχει, στην Αγγλία έχουν. Όλες αυτές, ξέρεις ποιος είναι. Στην Γερμανία. Όλες τις χώρες στην Γερμανία. Το θυμάσαι ότι ο ένας έπαιζε με τη Γερμανία, δύο αδέλφια. Ξέρω, θυμάμαι. Και ο άλλος παίζει με τη Γάνα. Ο ένας ήταν στόπερ, ο Μποαντέκη. Μποαντέκ, δύο αδέλφια. Ναι, μπράβο, σωστά. Μποαντέκη. Καταλάβες, ο ένας έπαιζε με τη Γερμανία και ο άλλος έπαιζε με τη Γάνα. Νομίζω Γάνα είναι Νιγερία. Γκάνα νομίζω. Ναι. Γκάνα. Και τώρα θέλουμε μεγάλη επιτυχία στο Ολυμπιακό. Πήραν 3 χρόνια, πήρες 3 πρωτάθλημα. 4 Κύπρο, 3,5 χρόνια, 4 πρωταθλήματα. Τι καλύτερο είναι αυτό. Και ένα κύπρο, ναι. Ήμουνα και τότε για μένα ήταν. Αγαπήθηκε πολύ γιατί από το κόσμο του Ολυμπιακού. Αυτό που λέω, γιατί αν στον κόσμο έφτιαξε τραγούδι για μένα, τότε καταλαβαίνεις πόσα σε αγαπάνε και όλα αυτά. Ήσουν από τους αγαπημένους της Εξέδρας. Ναι, πραγματικά. Γιατί κοίτα, και εσύ έπαιζε με πολύ καλούς παίχτες γύρω-γύρω. Ναι, σίγουρα. Αλλά πάντα εσύ είσαι από τους παίχτες που έδινε πάντα το 100% σου. Αυτό. Και ο κόσμος εκτιμάει αυτό, ότι ένας παίχτης μπαίνει μέσα. Δεν πήγα βασικός από αρχή να είμαι. Πάντα πάλεψα να γίνω βασικός. Γιατί με βάλε 5 λεπτά, 10 λεπτά, σαν να ξεκινήσει. Έδινε τα πάντα σε αυτό το 5 λεπτά, το 10 λεπτά. Ναι. Και μετά. Και ο κόσμος δεν είναι κορόιδο. Ο κόσμος βλέπει. Και δούλεψα σκληρά στην προπόνηση, πραγματικά. Εντάξει, πολλές φορές, γιατί λόγω ηλικία θέλεις να παίξεις. Γιατί τότε ήταν 33-34 και είσαι στο μπάνκο, δεν παίζεις και όλα αυτά, στενοχώρια και όλα αυτά τρελαμένος. Εκεί με κράταγε η γυναίκα. Γιατί η γυναίκα μου είναι και ψυχολόγος, κατάλαβες. Και πραγματικά πολλές φορές. Πήρες ψυχολόγου για να είναι. Μπράβο, γιατί για να σου φτιάξει το κέφι μέσα στο σπίτι. Ναι, Κώστα, με πλησιάζανε κάποιοι από Κύπρο, από εδώ, από Ελλάδα, γιατί βλέπανε δεν παίζω. Ξέρεις πώς είναι. Έλα σε εμάς, έλα αυτό. Και πολλές φορές ξέρεις, πηγαίνεις, γιατί τότε παίξαμε και ΟΑΚΑ. Πηγαίνεις στο ΟΑΚΑ, πηγαίνεις ουράνιο τόξο καραντίν, πάμε ΟΑΚΑ, αυτό. 5 λεπτά. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγματα παρά να πάει στο ξενοδοχείο. Ναι, χειρότερο. Να φάει αυτό, να φάει αυτά. Να πάει στον αγώνα και να μην μπαίνει. Και να μην είναι χαμένο. 2 μέρες χαμένο. Η γυναίκα μου πάντα από πρώτη στιγμή και Κύπρο ήταν με 3 παιδιά και αυτή η Φιλιππινέζα ήταν στο κήπεδο. Γιατί πάντα όλα παιχνίδια έβλεπανε. Και εκεί που τρελαμένος με αυτοκίνητο και γυρνάω και όλα αυτά και ξέρεις, σιγά σιγά αύριο ξανά. Έχεις κάνει καλή σχέση με αυτή την κοπέλα. Δηλαδή, κάθε φορά που εσύ μιλάει για εκείνη, μιλάει σαν να είναι ένα άτομο της οικογένειας σου. Ναι, πραγματικά η Γλώρια ονομάζεται. Ναι, είναι σαν. Μπορώ να πω, είναι πραγματικά μεγάλο σε παιδιά μου. Πολλές φορές πηγαίναμε κάπου, αυτοί ήταν μέσα με παιδιά. Με τα παιδιά σου. Παιδιά είχαν περισσότερο φόβο από αυτοί από εμάς. Από εμένα σίγουρα. Τα παιδιά ακόμα λένε την αγαπάνε. Ναι. Την βλέπουν καθόλου. Ναι, τώρα έχουν με αυτά, κατάλαβες. Ήταν υποσχετή να πάνε κάποτε να πάνε. Εντάξει, μεγαλώνεις, ξέρεις, δεν ξέρω. Είναι από Φιλιππίνη και. Αλλά είναι αυτά τα πράγματα. Τώρα προχτές μιλάγαμε λίγο. Που το ποδόσφαιρο. Η ίδια είναι αυτή. Αυτοί δεν αλλάζουν. Οι μαύροι και αυτοί οι Κινέζοι δεν αλλάζουν. Είναι σαν να δεν μεγαλώνουν. Είναι την ίδια. Σωστά. Είναι τώρα. Αλλά είδες, αυτές οι φάσεις, αυτά τα πράγματα που ο κόσμος δεν το ξέρει, είναι αυτά που κάνουν τη ζωή μας, ας πούμε. Αυτή η κοπέλα, ο Θεός να την έχει καλά, σε έχει βοηθήσει να μορφώσει τα παιδιά σου. Σίγουρα. Καταλαβαίνεις, δηλαδή και τα παιδιά σου
έχει ένα κρυθαράκι δικό Ναι, της. δικό της έχει βάλει. Σε αυτά τα 3 κορίτσια που έχει. Ναι. Κοίτα τι ωραίο που είναι η ζωή. Είχε πάντα αντινημία η Άλεξ. Για τα κορίτσια. Όχι κορίτσια, η Άλεξ. Για το Άλεξ. Η αδυναμία του. Να μην σας ζηλεύουν τα κορίτσια τώρα. Μην το λες. Σας ζηλεύουν τα κορίτσια. Το ξέρανε τα κορίτσια. Καταλαβαίνω. Είχε αντινημία. Εντάξει, αυτός ήταν μωρό, 6 μηνών πότε ήρθε. Όταν ήρθαν οι άλλοι ήταν λίγο μεγαλύτεροι. Αυτοί ήταν μεγαλύτεροι. Η Άλεξ ήταν 94, γιατί οι άλλοι ήταν 5 χρονών, δεύτερη ήταν 2 χρονών, 2,5. Τότε είναι το παιδί της Φιλιππινές, είναι ο Άλεξ. Δεν μπορώ να ξεχάσω. Τότε δεν είχαν PlayStation, τι ήταν άλλο παιχνίδι. Nintendo νομίζω. Nintendo. Δεν μπορώ να ξεχάσω αυτή τη φάση. Αυτός παίζει, ξέρεις, παίζει αυτό, ή PlayStation ήταν παίζει και αυτός δίνει να φάει και αυτός μόνο κάνει και συνεχίζει. Και αυτή ήταν πρέπει να φάει, πρέπει να όλα. Κοίτα, κάποιους ανθρώπους που θα βοηθάνε να κάνουν τη ζωή σου πιο εύκολα. Πρέπει να είσαι τυχερός, δεν ξέρεις, με αυτούς τους άνθρωπους πρέπει να είσαι τυχερός, να έχεις εμπιστοσύνη, δηλαδή πολλές φορές. Και αυτή ήταν τυχερή, γιατί μπήκε σε μια οικογένεια που ακόμα την αγαπάνε. Ναι, πόσο καιρό έχει... Έχει φύγει τότε, γιατί δεν πρόλαβε να... Ήθελα να σταματήσει, γιατί η πατέρας η μάνα της πρώτο ήταν άρρωστη. Ή άρρωστος, δεν ξέρω τώρα, δεν θυμάμαι καλά. Νομίζω ο πατέρας και δεν πρόλαβε να φτάσει, να πεντώσει. Και έμεινε μετά με μάνα της και έμεινε τώρα. Τώρα τη φωνάζει να έρθει στη Ελλάδα ή να πάει. Κόρη μου είναι στη Αίγυπτο, στο Ντουμπάι, μία κόρη, άλλη είναι στο Λονδίνο. Δεν θέλει να πάει ποτέ. Κοίτα τι έκανες εσύ. Μην μου τα λες τέτοια, γιατί έχω και εγώ 3 παιδιά. Να δεις φίλε. Εσείς τώρα είσαστε μέσα σε ένα αεροπλάνο. Πάλι με το αεροπλάνο. Εσύ θέλει να πάει στη Ντουμπάι, μετά να πάει στην Ολλανδία, μετά να πάει στη... Δεν δούλεψε τώρα ένα χρόνο, και ήμουνα. Πήγα Λονδίνο, μεγάλη κόρη Άννα. Πήγα στο Άλεξ, Σκωτία, Γκλάσγκο. Τουλάχιστον είναι κοντά αυτοί οι δύο. Ναι, μετά πήγαμε Αίγυπτο. Νίνα παντρεύτηκε εκεί. Γυρίσαμε Κύπρο. Παντρεύτηκε, περίμενε. Ναι, παντρεύτηκε εδώ. Με Αιγύπτιο. Χριστιανός. Φοβερό παιδί. Τότε εσύ έχεις μια οικογένεια που είναι παγκόσμιο. Τώρα έχει, κοίτα. Και εσύ. Άλεξ έχει παντρευτεί από Βαλία, από Σφόνση. Από Βέλς. Από Βεσσαλία. Όχι. Βέλς. Πώς λένε εσύ. Βαλία. Πώς λένε εσύ. Βαλία. Εντάξει. Κοίτα. Στην οικογένεια σου, περίμενε, να μην τρελαινόμαστε. Εσύ είσαι από το ίδιο μέρος, η γυναίκα σου, είσαι Σέρβο. Και η γυναίκα σου Σέρβα. Η Φιλιππινέζα. Η κόρη που έχει παντρευτεί τώρα Αιγύπτιο. Ο γιο που έχει παντρευτεί Ουαλέζα. Γιατί είναι άλλο. Μεγάλη τώρα. Και σε ποια γλώσσα μιλάνε μέσα στο αγγλικά, Σπίτι που ήτανε μεταξύ τους. Μετά πώς μιλάνε, δηλαδή όλοι πρέπει να μιλάνε αγγλικά. Θυμάμαι και μικροί που ήταν, προσπαθήσαμε εμείς πάντα να θέλουμε να μιλάνε σερβικά, ξέρεις αυτό. Μεταξύ τους μιλάγανε συνέχεια αγγλικά. Αλλά ξέρουν σερβικά. Και τα παιδιά μου ξεκινάνε τώρα να μιλάνε πορτογαλικά. Τα παιδιά του Ραφαέλ μιλάνε. Να καταλαβαίνουν πάντα πότε πηγαίνουν στη Σερβία, ξέρουν δεν είναι από Σερβία. Γιατί μιλάνε διαφορετικά διαλέκτο και όλα αυτά. Όχι, διαλέκτο και όλα αυτά πώς μιλάμε. Όχι, η κόρη μου μπαίνει μέσα. Η κόρη μου τώρα που είναι πιο μεγάλη, έχει 11 χρονών, πάει να κάνει 12. Εσύ τώρα περιμένεις ακόμα. Ακούει βραζιλιάνικη μουσική, ακούει αυτά. Είναι πιο πορωμένη από τα άλλα δύο. Τα αγόρια σκασίλα τους. Θυμούνται τη Βραζιλία στο παγκόσμιο τώρα. Αλλά το κορίτσι ακούει μουσική, βλέπει Σύρια. Σιγά να βλέπουν τώρα, μεγαλώσουν όλα να έρθει. Όλα αυτό είναι. Τότε εσύ έχεις κάνει μια οικογένεια, world οικογένεια, δηλαδή έχει λίγο απ' όλα. Καλά είναι. Δόξα Θεώ. Αυτό είναι Κώστα που μετράει πάρα πολύ. Το καλό είναι ότι εσύ μιλάει και λάμπει το πρόσωπό σου. Πάει να πει ότι η οικογένεια σου είναι ενωμένη. Ναι, σίγουρα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, δεν είναι, να είσαι περήφανο για τα παιδιά σου. Είμαι. Ή να σου κάνουν περήφανα τα παιδιά σου. Ναι, με έχουν κάνει ήδη, φίλε. Εντάξει. Πόσο χρόνο είναι η κόρη ή η γιο του Αλέξανδρου, του γιού σου? Είναι μικρή.
5 χρονών είναι. 5 χρονών. Μίλαν είναι 7. Η δική σου που είναι στο Αίγυπτο είναι. Νίνα είναι 92 γεννημένη. Αυτή είναι πόσο, 32, 34 πάει τώρα. Δεν έχει παιδί ακόμα. Έγκυνος είναι. Έγκυο είσαι. 5 μηνών. Παππού. Τώρα σου λέει παππού. Αγοράκι. Αγοράκι, θα πάρει από το παππού. Μη είπε τώρα που, γιατί ήταν Αίγυπτο, τώρα Ντουμπάι πάει 10 μέρες. Γιατί δουλεύει μια αμερικάνικη εταιρεία, δικηγόρος είναι. Και μόλις έγινε πόλεμο, της είπαν να φύγουν. Από Ντουμπάι και γύρισε στο. Αμερικάνικη εταιρεία πηγαίνετε αλλού. Πάνε αλλού. Και να δουλέψει στη Αίγυπτο και τώρα πηγαίνει αλλού, δεν ξέρω, 10 μέρες να πάει εκεί. Και να γυρίσει και τώρα με αεροπλάνο, μου είπε, με χτύπησε πάρα πολύ. Μάλλον παίζει ποδόσφαιρο. Μάλλον παίζει ποδόσφαιρο. Μα κάνει να είναι όλα καλά. Εσείς έχουν αυτά εκεί στη Σερβία να βάζουν το όνομα του παππού ή όχι? Όχι. Εμείς βάλουμε στο Σύριο, αυτός που είναι στη μόντα τώρα. Ναι, δεν έχω. Εντάξει, εγώ Μίλαν, δική μου ιδέα ήταν, ο πατέρας μου έζησε τότε, μετερός μου ήταν Μίλαν, φοβερός άνθρωπος, γιατί πραγματικά ήταν καρδιά και όλα αυτά, δίκαιος και όλα αυτά. Και για λόγω αυτόν δώσαμε Μίλαν στο μικρό. Άλεξ, ναι. Μπράβο, ωραίο. Όχι, εγώ είμαι υπέρ της παραδόσης. Ναι, ωραία είναι. Τα παιδιά μου έχουν το όνομα του παππού και της γιαγιά. Μπράβο. Αυτό είναι και πιο σωστό, πιστεύω. Κατάλαβες, δεν έχουμε να βάλουμε ένα όνομα που δεν έχει καμία ουσία. Τώρα έχει. Ναι. Το ξέρει ο καθένας τι χρησιμοποιεί ένα όνομα που ήταν κάποιο. Παλιά ήταν Σερβία, όχι νομίζω. Τώρα εντάξει, αρχίζανε και Σερβία παλιά, ξέρεις, παλιά ονόματα. Ιστορικά ονόματα βάζουν και είναι πιο σωστά. Παλιά βάζουν κάποια ονόματα. Δεν ξέρω από πού έρχεται. Όχι, ας πούμε, εγώ θέλω τα παιδιά μου να ξέρουν παραδοσιακούς βορούς. Σωστό είναι. Καταλαβες, να έχουν τις παραδόσεις μέσα στο αίμα τους. Δηλαδή, είναι Ελληνίδα. Είναι Ελληνίδα με πατέρα Βραζιλιάνου. Αλλά αυτή είναι Ελληνίδα, ζει εδώ. Ναι. Τρώει εδώ, αναπνέει εδώ. Διαβάζει εδώ, βλέπει σινεμά εδώ. Καταλαβαίνω, μεγαλώνει εδώ, εντάξει, αυτό είναι. Κατάλαβες, ναι. Δηλαδή δεν μπορεί να έχει βραζιλιάνικη μυαλό, πήγαινε στη Βραζιλία τότε. Κατάλαβες, δεν μπορεί να έχει Βραζιλιάννα από εδώ. Ναι. Πάμε εγώ και έτσι. Σταματά στο ποδόσφαιρο και ξεκινάει μια καριέρα σαν προπονητής. Ναι. Ξεκίνησα ανάποδα εγώ. Ποιες είναι οι δυσκολίες αυτή την καινούρια καριέρα? Γιατί εγώ προσωπικά, Κώστα, λάθος δικό μου ξέρω. Γιατί δεν είμαι πολύ χαρισμένος με καριέρα σαν προπονητή που περίμενα πολύ περισσότερα, να πετύχω περισσότερα. Νομίζω έχω κάνει κάποια λάθη από αρχή και πιο σημαντικό αυτό είναι που ποτέ δεν είχα δημόσια σχέση. Είμαι άνθρωπος που. Συνεχίζει να μην έχεις μόνος. Δεν έχω. Δεν είχα ποτέ. Δεν είναι μόνο αυτό. Γιατί δημόσια σχέση είναι να πηγαίνεις στην τηλεόραση, να πηγαίνεις εκεί, να κάνεις αυτά. Πώς ξέρεις που. Όχι μόνο μιλάω για Ελλάδα, μιλάω γενικά. Όχι, αλλά εγώ σας το πω, επειδή η καριέρα του Λουσιάνου σαν προπονητής, εγώ ακολούθησα. Ναι. Γιατί ήμουνα μαζί του στην Μυτιλήνη, ήμουνα μαζί του στην Βόλου κτλ. Ναι. Ο Λουσιάνου είναι πολύ καλός προπονητής. Σου πιστεύω. Αλλά τι γίνεται? Υπάρχουν κάποιους ανθρώπους που έχουν και αλλάζουν τις καρέκλες μεταξύ τους. Και εσύ δεν είσαι ένας μηδιαστικό παιδί όπως το Λουσιάνου. Παραξηγημένο είναι και ο Λουσιάνου, γιατί οι άνθρωποι που έχουν άποψη, που λένε αυτά που νομίζουν, πως είσαι και εσύ, γιατί εσύ δεν ήσουν ποτέ με φιλαράκο από εδώ. Εσύ είσαι ανθρώπου που ό,τι ήθελα να πει το είπε πάντα. Γι' αυτό εγώ κάνω παρέα μαζί σου. Γι' αυτό εγώ έχω το τηλέφωνο σου. Γιατί εμένα μου αρέσει αυτούς τους ανθρώπους. Ό,τι έχει να μου πει, θα μου το πει εδώ. Δεν θα του πει ο Ραφαέλ να μου πει ο Ραφαέλ. Εδώ, μπουμ. Σωστά. Λάθος είναι και αυτά. Στη αρχή αυτό που είπες ακριβώς. Κάναμε κάπου, δεν αφήσαμε κάποια πράγματα. Γιατί ξέρεις τι γίνεται στην Ελλάδα. Και είσαι εκτός συστήμα. Είσαι εκτός συστήμα. Αυτό είναι. Βγαίνεις εκτός. Γιατί δεν μας συμφέρει. Γιατί, κοίτα, εάν κάνουν κάποια πράγματα με το Γκόγετς ή με τον Λουσιάνου, ο Λουσιάνος θα βγει στο δημοσιογράφο και θα το πει και θα γίνουν ξεφτύλα εγώ. Τότε εγώ ως προπονητής, διοίκηση κτλ.
θα μου πει η Λουσιάνο για το Γκόγκετς, εγώ θα πω μακριά από μένα, μακριά από εμάς. Ναι, σωστό. Καταλαβες. Εντάξει, τι να κάνω. Μετέω, ό,τι κάναμε, εντάξει, έκανα κάποια. Εγώ. Είναι και λάθος μου. Δεν είμαι μόνο στη μία χώρα. Γιατί ήμουνα πρώτα απ' όλα, εγώ ανάποδα ξεκίνησα. Ναι, αλλά το χαρακτήρας δεν αλλάζει. Ναι, σωστά. Δεν πάει με τη χώρα. Πήγανα και Κίνα 2 φορές. Πήγα Σερβία προπονητής. Πού πήγα αλλού. Αυτά είναι. Κύπρο ξεκίνησα. Μόνος. Ανάποδα ξεκίνησα. Εγώ βοηθός στο Κάτανετς ήμουνα. Το Κάτανετς είναι. Ναι, εμένα έφερε Κόκκρις, με έφερε. Έχω ακόμα τότε τραυματίστηκα. Είχα όμο, έπαιξα Ολυμπιακό στο Ευκοζία. 3 μήνες νομίζω και με έφυγε όμο. Και εκεί που ετοιμάζομαι να γυρίσω με καλή ντουρέκας. Με το Ντουρέκα, με το Κούλι. Κλείσανε Κάτανετς κάπου Νοβέμβριο, με κάλεσε Κόκκρις, με κάλεσε σαν βοητό. Αυτός είχε δικό του βοητό και όλα αυτά. Εντάξει, πιστεύω βοήθησε που ήταν να ακούει, του βοήθησε. Είναι ανάποδα, δεν έκανα. Και μετά λάθος δικό μου ίδιο. Εκεί που γερνάω, μπορούσα τότε με Κόκκαλη να το πω. Να πω αυτό που σου είπα πριν. Πρόεδρε, μπορείς, γιατί ομάδες είχε Ολυμπιακός. Να με βοηθήσει να είμαι κάποια ομάδα. Εγώ ήταν να τελειώσω πρώτο σχολή UEFA και μετά να ξεκινήσω να δουλέψω. Και αυτό και έκανα. Τέλειωσα UEFA. Εσύ τώρα έχει UEFA Pro. Έχω UEFA Pro εγώ από 2006. 7. Κατάλαβες. Και ξεκίνησα αυτό. Αυτό που είπες. Ξεκίνησα από όλα. Μια χαρά πήγαινα με τέταρτη. Είμαστε. Αυτό που είπες πριν. Κάποια πράγματα είπα και έφυγα. Μετά κάποιο αλλού. Όχι, αλλά ξέρει τι. Αυτό ήταν λάθος μου από αρχή. Γιατί μετά μπλα. Επειδή εγώ το λέω με τον Λουσιάνο και εγώ στεναχωριέμαι πάρα πολύ με τον Λουσιάνο. Γιατί λογικά. Το ξέρω τις δυνατότητες του. Ναι. Και του λέω, ρε άνθρωπε, απλά εσείς διαλέξανε το δύσκολο δρόμο, το πιο μακρινό δρόμο. Αλλά πίστεψέ με, θα φτάσει η ώρα σας. Σε μένα δεν ξέρω, μακάρι να φτάσει, γιατί 62 είμαι, Λουτσιάνο είναι μικρός. Είναι μακρύτερο το δρόμο. Ναι. Αλλά όταν θα φτάσει, θα είναι με τον δικό σου τρόπο. Δεν θα είναι, γιατί κοίτα, ας λέμε τώρα ότι εσύ έφτασες σε μια μεγάλη ομάδα, εδώ στην Κύπρου, ξέρω εγώ, αλλά πούλησε την ψυχή σου για να φτάσει εκεί. Ναι. Αποτέλεσμα, θα φτάσει εκεί, αλλά δεν θα μπορείς να κοιτάξει όλοι στα μάτια. Εσύ τώρα μπορείς να με κοιτάξεις στα μάτια. Εάν είχαμε κάνει καμία κομπίνα, εσύ δεν θα μπορούσε να μου κοιτάξεις στα μάτια. Καταλαβες. Θα είναι πιο δύσκολο τον δρόμο, αλλά θα φτάσει. Μακάρι μόνο να φτάσει, αυτό είναι. Όταν θα φτάσει, εσύ θα κοιτάζει όλο στα μάτια. Ναι. Αυτό είναι. Μακάρι, Κώστα, εύχομαι να πεις να είσαι. Η ζωή είναι έτσι. Απλά εσύ διάλεξε τον δρόμο το πιο μακρύ. Αλλά νομίζω ότι θα είναι πιο ευχάριστο όταν θα φτάσει. Καταλάβει, μπορεί να φτάσει. Δεν ξέρω, Κώστα, τώρα να σου πω ειλικρινά, αν ξεκίνησα ξανά, να σκέφτηκα μπορεί διαφορετικά. Σίγουρα, πολλά πράγματα θα έκανε αλλιώς. Διαφορετικά, γιατί πολλές φορές να έκανα ναι και να έκανα δικά μου. Κατάλαβες, έπρεπε να κάνεις. Δεν μπορείς με σε όλα και πολλά λάθη έχεις κάνει και ως ποδοσφαιριστής. Ναι, σίγουρα. Με την πέραση του χρόνου εσύ άλλαζε πράγματα. Στην αρχή εσύ έκανε έτσι. Μετά εσύ άρχισε να κάνει έτσι. Έμαθε ότι μπορεί να κάνει έτσι. Ναι, κατάλαβα. Κατάλαβε, να κρατάει τους αμυντικούς πιο μακριά. Μαθαίνεις. Ναι, και σαν προπονητής μαθαίνεις. Αλλά πάντα με την δική σου άποψη. Νομίζω εγώ, γιατί υπάρχουν κάποιους ανθρώπους που κάνουν, δεν με πειράζει. Απλά το τέλος του μήνα να είναι το λογαριασμό μου, είναι ευχαριστημένοι αυτοί. Μπράβο του. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ο καθένας, αλλά εμένα δεν θα ήμουν εντάξει. Εγώ θα μπορούσα να κάνω πολύ άλλα πράγματα, αλλά θα έπρεπε να πουλήσω την ψυχή μου. Ναι, κατάλαβα. Να φτάσω στο σπίτι μου, να κοιτάω τα παιδιά μου και να. Εξαρτάται από άνθρωπο. Καταλαβαίνεις, υπάρχει κάποιους ανθρώπους που μπορούν να κάνουν αυτά. Κάποιους δεν μπορούν. Εγώ, όπως ο Λουσιάνο, όπως εσύ, όπως ο Μπατσίστα. Ναι. Είναι ανθρώπους που θα πούνε αυτά που θέλουν να πούνε. Ξέρω. Αλλά τέλος πάντων, Γκόγκετς,
Μας λείπει να λέμε κάτι που ήθελες εσύ να πεις για την καριέρα σου πετυχημένη. Ναι, την καριέρα, εντάξει, έχει περάσει, Κώστα. Για την οικογένεια σου. 26 χρόνια. Ο μικρός σε ποια ομάδα είναι εκεί στην Σεν Μίρεν, η Σκωτία. Πώς πάει εκεί, δηλαδή. Καλά πάει, πήγανε όλα παιχνίδια. Έχει παίζει σε πολλά παιχνίδια της Εθνική Κύπρου, δεν είναι. Έχει παίξει, Κώστα, μέχρι που ήρθε Μάντζο προπονητής. Ο Μάντζο. Με το Μάντζο μπορεί να μην έχει επαφή. Δεν ξέρω. Να μην Όχι, έχει... το πήρε από πρώτη φορά το πήρε και μετά ξανά. Ποτέ ξανά. Εντάξει, διάλεξε. Αλλά μακάρι να το ξανακαλέσει. Μακάρι, γιατί δεν ξέρω και γιατί. Πόσο χρόνο είναι τώρα? 32 πήγε τώρα. 32. 94. Δηλαδή, αν δεν παίζει, Κώστα, και δεν είναι δύσκολο το ποδόσφαιρο. Ναι, είναι καλός παίκτης. Πρέπει να δεις. Πρέπει να σου δείξω. Είναι σκληρό το ποδόσφαιρο εκεί. Είναι καλός παίκτης. Αμυντικά ήταν και αμυντικός χαφ. Περισσότερα τώρα έπαιξε, γιατί είχε ένα προπονητή που έπαιξε με 3 πίσω. Και αυτός, γιατί είχε προβλήματα αμυντικούς, το έβαλε σαν κεντρικό. Τον έβαλε σαν λίμπερο. Γιατί ηγέτης είναι. Αλλά λίμπερο είναι ωραίο να παίζει. Άμα έχει και τεχνική. Πήρανε και λίγο κάποιο. Ήμουνα τότε με μοίρα η γυναίκα μου στο τελικό. Κερδίσανε, σου έχω πει, Σέλτη κερδίσανε 3-1. Και πήρε και λίγο κάπου. Μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη. Γιατί η δεύτερη φορά αυτή η ομάδα είναι τεράστια. Γιατί πολλά χρόνια. Σεν Μίρεν, εγώ δεν ήξερα παλιά. Γιατί τώρα για λόγω του τώρα τόσα χρόνια είναι στη Σκωτία, βλέπω και σκοτσέζικο ποδόσφαιρο πολύ και είναι πολύ δύσκολο. Πολύ σκληρό. Σκληρό είναι, σκληρό. Πολύ σκληρό. Και ακόμα κάποιοι προπονητές. Η Σκωτία δεν παίζει σαν οι Σκοτσέζοι, παίζουν σαν οι Ιγγλέζοι. Γιατί οι περισσότεροι παίζουν στην Αγγλία. Αλλά ο ποδόσφαιρο στην Σκωτία είναι πολύ σκληρό. Και είναι, εντάξει, οι περισσότερες ομάδες παίζουν και straight. Γιατί παίζουν αυτό παλιό, δεν είναι κράτημα και όλα τα μακριά. Ναι, θέλουν go. Ωραίο. Και ψάχνει και αυτός, Κώστα. Ψάχνει και αυτός. Αυτός θέλει να έρθει μπροστά εδώ. Ναι, θέλει, γιατί όχι. Θέλει και πρέπει, γιατί έχει καλό συμβόλαιο, μόνο είναι εφορία είναι πολύ μεγάλη. Όχι, αλλά το θέμα είναι αυτό. Δηλαδή, αν έρχεται από εδώ, η Σκωτία πρέπει να πληρώνει καλά. Καταλαβαίνεις. Θα δούμε, θα μιλήσουμε. Και γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, άλλη μία φορά μην ξεχνάτε να γραφτείτε, να βάλουμε την καρδούλα, να γραφτείτε στο κανάλι για να μας βοηθήσει για να έχουμε τέτοιους ανθρώπους σαν τον Γκόγετς που είναι η ιστορία του Ολυμπιακού. Έκανε 100 χρόνια Ολυμπιακό και ο Σίνιζα Γκόγετς είναι η ιστορία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, Κώστα, ευχαριστώ. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ. Αλλά μου αρέσει πιο πολύ αυτά τα θέματα ναι, το οικογενειακό. Πραγματικά, εντάξει. Κατάλαβε που είναι αυτό. Εγώ είδα το χαμόγελό σου, γιατί όταν μιλάς από την οικογένεια βγαίνει το χαμόγελο. Εντάξει, λογικά είναι. Αν έχεις καλή οικογένεια, καλά παιδιά, αυτό τι άλλο είναι. Πρέπει να έχεις στη ζωή. Είπες ένα πράγμα σημαντικό. Αυτό μετράει περισσότερο από όλα. Δεν μετράει άλλο για μένα.